Έλα κοντά στο τρόπο, πολλές στροφές. Πάμε σαν να πηγαίνουμε όπιστε. Πάμε. Θα κοιτάς κάπως να έχεις σταθερά τα χέρια σου. Έτσι σκύψε λίγο μπροστά, κάνει κάπως γερά τα χέρια σου και να είναι μαζί ώστε πιέζει. Λοιπόν, όταν νιώθεις τα χέρια σου αστεγνώνουν και να κολλάει πάνω, θα βάζει νερό. Θα ζεστάει, πάμε. Μπράβο, γιατί. Έτσι. Αντέχεις. Το πιέζεις. Εντάξει, το νιώθεις. Κομματάκι του Θεού είναι, δεν είναι τίποτα. Ναι. Δηλαδή, όταν τώρα είναι λίγο κεντραρισμένο, παίζει λίγο. Είδατε, αυτό είναι στραβό. Πρέπει να πας να μείνεις εκεί, κοιτάξτε, το έχεις στο κέντρο του. Είναι κάτι, πρέπει να έχουμε λιγότερες στροφές εκεί. Λοιπόν, τώρα με αυτές τις στροφές εκεί, ενώνεις αντίχειρες και τρυπάς στο κέντρο. Έτσι τώρα αρχίσεις και τραβάς και θα τραβάς επάνω σου, τραβά επάνω σου. Τραβά επάνω σου, έτσι, για να ανοίξει, να γίνει πιάτο. Εντάξει, για χαλάρωσε, έτσι λίγο να βάλω και εγώ ένα χεράκι. Τώρα εδώ έχουμε κατέβει πολύ χαμηλά, άμα το κόσουμε, θα είναι τσιγαρό. Κοίταξε, κοίταξε όταν είναι έτσι, άμα πρέπει να και σκόφεις προς τα έξω. Το ανοίγεις και το κάνεις πιάτο, καταλαβες. Αργά, προχώρα. Θα σπάσει κι αυτό. Σκοπάσει, πάμε. Θα το κόψω πάλι λάθος, Όχι, μπορείς και εμείς. Ωραίο. Όχι, μπράβο. Ναι, Τώρα εδώ όπως έχεις τους αντίχειρές σου, αρχίζουμε σιγά σιγά να πιέζεις προς τα μέσα τον πυλό για να φτιάξουμε το εσωτερικό του από τον πόλ μας. Εντάξει, αυτό είναι για. μπράβο, Αναστασία. Ωραία, λοιπόν. Κάνει ένα δοχείο που μπορούμε να βάζουμε μέσα από τις γόμες μας, ας πούμε, κάτι. Ωραία, αυτό θα το πάρουμε όταν θα στεγνώσει, να το ψήσουμε. Νεράκι, πρέπει τα χέρια σου, δες τα πάνω στο σώμα σου. Είναι κάτι, οπότε ενώνεις αντίχειρες και αρχίζεις αργά, έχεις πιο λίγες στροφές, εκεί. Αρχίζεις αργά και κατεβαίνεις αργά, εκεί. Και ανοίγεις τώρα. Άνοιγε τα χέρια σου, άνοιγε τα χέρια σου έτσι. Χαλαρά, μην βάζεις κάτι εδώ. Εντάξει. Στα χειρουργείο ζώρικο. Για γύρνα λίγο στο φως, να το καθαρίσουμε. Πολύ καλά περιμένετε, αγάπη. Θα σας αρχιώσω μην το γυρνάει. Το έτσι πιο γρήγορα, έτσι. Λοιπόν. Εκεί είσαι. Χαλαρώνεις. Κοίτα, εδώ που έχει ένα σκαλοπατάκι, μπορείς να το φτιάξεις γύρω από το τροχό. Γύρω από το τροχό. Αυτό είναι περιψωμένο, δεν το κάνεις. Καταλάβεις. Λοιπόν, για βάλε εδώ πάλι. Και βάζουμε τους αντίχειρες εκεί και ασκούμε δύναμη μόνο εδώ, όχι στο δάχτυλάκι. Πάμε και νεράκι, όταν σου κολλάει θα μου λες. Και έτσι ανοίγουμε, μπράβο, έτσι, πιο λίγες στροφές, το θα τα φυλάξει και ωραία. Και τώρα, φτάνει. Καλό είναι. Κοιτάξτε, επειδή έχει νερά, θέλει έτσι και πίεση και χτύπημα να κολλήσει. Ωραία. Τώρα πάμε, ξεκινάμε στροφές, παταχολές. Ωραία. Ένωσε τα χέρια σου έτσι και άρχισε να κάνεις τρύπα στο κέντρο. Πάτα τις στροφές σου να τους αντίσεις συνέχεια. Μπράβο. Έτσι.
Μπράβο. Πίεζε. Πίεσαι και σπρώχνεις, έτσι ανοίγεις. Ανοίγεις. Αυτό είναι. Εκεί. Αρχίζεις και τα δάχτυλα τίποτα. Με τις παλάτες μας έτσι. Έχει και σπρώχνουμε προς τα μέσα. Εντάξει, εκεί. Πάντα στο δάχτυλας. Αυτό είναι. Εκεί είναι κέντρο. Έτσι. Αφού είναι κέντρο, αρχίζει τώρα και τρυπάει αργά στο κέντρο. Πάμε. Πατάδικες, εκεί. Λοιπόν, πάμε. Πάντα. Εκεί. Κοίτα τα χέρια να είναι μαζί πίσω, μαζί ενωμένα έτσι. Τα οποία αρχίζουν να περιμένεις εκεί, βγαίνεις. Έτσι. Βγάζεις μέσα αυτό. Θυμάσαι στον τύπο. Και αρχίζεις και σηκώνεις. Λίγο άνοιξε. Λίγο δεν πειράζει. Κοίταξε πως χιόνι, για σταμάτα λίγο. Κράτα στο δεδομένο το σύρμα. Δώσε στροφές. Πάτα. Για να δω. Πάτα. Κάτι κάναμε από εκεί που δεν γίνεται. Αυτό που θες άνοιξε το, κλείσει το ό,τι θες κάτω. Άμα το πνίγεις θα κλείνει, άμα το τραβήξεις θα ανοίξει. Πάμε, άνοιγε, άνοιγε. Κοίτα, ανοίγεις μονίμως. Καταλαβαίνεις. Ή άμα θες να το κλείσεις, πάντα στο φως, πάντα στο φως. Πάντα τέλος, άμα θες να το κλείσεις, το πνίγεις. Καταλαβαίνεις. Έτσι. Ωραία, σταμάτα από καλύτερα. Κοίτα εδώ που καθαρίζω. Ωραία. Έτσι. Προσπαθούμε να το κεντράρουμε, σπρώχνοντας το. Κοιτάζουμε να είναι κέντρο. Αυτό είναι κάποιο κέντρο, είναι καλούτσικα. Οπότε τώρα ξεκινάμε, αφού είναι κέντρο, ξεκινάμε την τρύπα. Αργά, πιο αργά. Μπράβο, πιο αργά. Έτσι. Μόνο κέντρο, μην πηγαίνεις αλλού, μην κάνεις αλλού τίποτα. Έτσι. Εκεί, ωραία. Όπα, εκεί, περιμένεις, βγαίνεις, ωραίο. Φύνο, πάμε. Ξεκινάμε, αργά, πάμε. Μην είναι κέντρο, πιο λίγες στροφές. Ωραία. Αυτό είναι, τελείωσε. Εδώ οριακά θα αρέσει, έχει την πλώση λίγο κάτω. Έτσι. Μόνο με... είναι καλά. Οπότε, ναι, τώρα μπορείς να κάνεις. Αργά, έτσι, ναι, μπράβο, πάμε. Αργά, πιέζεις στο κέντρο. Μόνο στο κέντρο, δεν πιέζεις πουθενά άλλο. Εκεί περίμενε τώρα, καθάρισα και έτσι. Τώρα βάζεις αυτό μέσα, συγγνώμενο, έτσι, δεδομένο εκεί, χωρίς να πιέζει, δεν πιέζει. Και αυτό απ' έξω και σπρώχνει. Σπρώχνει έτσι για να σηκωθεί να γίνει αυτό τείχο, έτσι. Οπότε σπρώχνεις απ' έξω προς τα μέσα και από μέσα προς τα πάνω, έτσι. Έτσι. Και το τραβάς να γίνει... Και πάτα στο φες, πάτα στο φες, να δεις. Έτσι. Οπότε το κάνεις τώρα μια αγκαλιά, πάμε και το μαζεύεις λίγο. Να γίνει μολυβοθήκη. Αυτός. Έτσι, ωραία. Στοπ. Χωρίς δεν θέλει πολύ δύναμη. Λίγο να κατεβαίνεις εκεί στα φτερά. Εκεί τρεπέσαμε. Και θα το να σπρώχνουμε έτσι. Έτσι τραβάς επάνω σου. Είναι αυτό. Ένας. Έτσι εκεί. Αυτός. Αλλά yes, έτσι. Εντάξει, καλό είναι. Καλό είναι. Ωραία. Και αρχίσεις και τραβάς τώρα έτσι να ανοίξει. Αργά, έτσι. Προς τα πάνω. Οπ. Για να δούμε.
πρέπει να πιέσεις με στροφές κι άλλες. Έτσι. Κάθε εγώ το μαζεύεις έτσι με στροφές. Έτσι. Ωραία. Εκεί. Για πάτα λίγο. Πάτα. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ καλό. Για να πάρει τα χέρια σου πίσω έτσι, ενώ σαν τη χέρια σου έτσι. Εδώ, κέντρο. Και πιο κάτω, στο κέντρο εκεί πάνω. Τσιγνώνω, έτσι. Και θα βάζει πάνω στο καμία. Καταλαβες, τι κάνεις κι αυτό. Και έτσι έχει και ένα πιατάκι. Βάλε νεράκι, να χαστάει και έτσι έχουμε ένα πιάτο. Το πιάτο είναι δικό μου. Έχουμε και κάτω, το κόψεις από κάτω για να ελευθερωθεί.